μαγείρεψε τα ελληνικά χρονικά. Συνεργάστηκε με τον Λέστερ Στάνχου, συνταγματάρχης του Αγγλικού Κομιτάτου, με το περιβάλλον του Λόρδου Βίρονος, ένα Πιέτρο Γκάμπα, η πασιστή του. Τα καλύτερα λόγια είχα να πούν, αξιοσέβαστος αρενιστής, αδιάφορος άνθρωπος. Από εκεί απορρέουν αυτές οι δύο ιδιωτικοί χαρακτηρισμοί, τους οποίους είναι στο βιβλίο. Ακόμη και οι δύσκολοι Έλληνες και πάνω ευθύμως γνωστούς, ο Πραρχηγούς τους στολίζει με τα χειρότερα λόγια και εκφράσεις. Και της Τζαβέλας, το μνημονεύει κάπου 25 φορές. Στις 23 δυνότρο ανεβάζει, φυγάρα τον κατεβάζει. Δεν φύστηκε κανένας. Για το Δελγιώργη, ο γενναίος αρχηγός των πυροβολητών. Ο μόνος που δεν σώθηκε από την πένα του Μαχριγιάννη. Ακόμη και ο Έιδε πλέον προηγουμένως, αν διαβάσετε, ένας ύμνος είναι για τον άνθρωπο αυτό. Ο μόνος που κάποια στιγμή, και εκεί θα σας δώσω ένα ιστορικό περιστατικό, και δώσω παρακαλώ την προσοχή σας, ήταν ο Κασομούγης. Ο Κασομούγης, καταγόμενος από τη Σιάπιστα και γεννημένος στη Κοζάνη, ήταν ο ιστορικός επαναστάσεως. Άφησε ένα τρίτομο μεγάλο έργο. Σε αυτό στηριζόμαστε. Όμως διέπραξε ένα τόπιμα στο ήττος του Βελγιώργη. Και θα σας πω πώς ξεκίνησε αυτό. Το 1826, τον Αύγουστο μήνα, φτάνει στην Ύδρα μια σημαία για την φορά του Μεσολογγίου, καθυστερημένη. Την είχαν υφάνει οι κόρες της Μασσαλίας. Η Μασσαλία, παλαιά ελληνική απικία των Φωκαέων, η Μασσαλία. Οι κόρες του πόνοι διχατέρας της Μασσαλίας ήφαναν τη σημαία αυτή και την έστειλαν με καθυστέρηση στην Ύδρα, στο Μουντουριώτη. Εκεί ο μόνος το μαθανό της Μπότσαρης, ο τελευταίος αρχηγός της Ουράς, έστειλε αμέσως να την παραλάβει αυτός, ως δικαιούμενος, ως δικτής της Ουράς, του Μεσολογγίου. Παράλληλα όμως, είχε εκδώσει ενδιαφέρον και ο Δελγιώργης. Ο Δελγιώργης το είχε εκδώσει για προσωπική του χρήση το έγκλημα αυτό. Απλώς σαν καταγόμενος από έναν τόπο εκεί, στον οποίο είχε δώσει τη ζωή του, πρώτη που γιορτήκε στην ηλικία, νόμιζε και σωστά ότι η σημαία αυτή ανήκει στο φρούρι του Μεσολογγίου. Δεν ανήκει σε σώματα, ούτε σε πρόσωπα. Εκεί λοιπόν έρχεται τώρα ο Κασομούγης, ο οποίος καυτηριάζει την ενέργεια αυτή του ήρωά μας, του Δελγιώργη. Λέει, ποιος είναι αυτός ο Δελγιώργης, λέει. Ποιος τον ήξερε, λέει αυτό. Δεν κάθεται, λέει ήσυχος. Είδε τι έπαθε, τα λέει μέσα στο βιβλίο αυτά. Είδε τι έπαθε, λέει, όταν τα έβαλε, λέει, με κάποιους, έχει στο χέρι του, το αριστερό. Ποιος του έκανε να ληφθεί. Τι είχε γίνει τον Ιανουάριο του 24, όλα τα σώματα τα οποία μαζεύονταν για να πολεμήσουν, όταν βλέπανε κτίρια μιας εποχής που αυτοί δεν τα είχαν, ήταν ορεινοί άνθρωποι, είχαν κατιοφύγει, τη φλέγη, την κάπα κλπ. Τους βγάζανε από τα σπίτια και μέναν αυτοί. Σε ένα περιστατικό επενέβη σαν αρμόδιος ο Δελγιώργης, επενέβη σε ένα διαπληκτισμό Σιωτών και Μεσολογγικών και εκεί εξελίχθηκε ένα μακρινό επεισόδιο. Ο Σιωτής του φέξει το χέρι του και έμεινε ανενεργό, αδρανές, έκτοτε, Ιανουάριο του 1924. Το περιστατικό το ξέρει και στις συνθήκες αυτές ο Κασομούγης. Κι όμως το διαστρέβλωσε. Γιατί, για να υποστηρίξει την άποψη ότι η σημαία δεν ανήκει στο Δελγιώργη, αλλά στη Φρουρά. Όταν στέλνει η σημαία, στέλνει το φρούριο, να μένει εκεί. Κάποια στιγμή η σημαία αυτή άλλαξε χέρια πολλά. Το 1947 ή από τα 1947, ο Τζαβέλας, ο κ. Τζαβέλας, που ήταν ο τελευταίος κάτοχος της σημαίας, την παρέδωσε τελικά στο Μεσολόγιο. Δεν σταματήσαν το περιπέτειες της σημαίας αυτής. Το
1884 έγινε μια μεγάλη τελετή στο Πολυτεχνείο Αθηνών και εξέτησαν ορισμένα λάβαρα της Επαναστάσεως, μεταξύ των οποίων και η σημαία. Έκτοτε χάθηκε η σημαία. Ίσως κοσμεί κάποια έκθεση η Μεδαπού ή αλλοδαπού. Αυτό για την ιστορία. Ο μόνος λοιπόν που είχε να πει εναντίον του Βελιγιώργη ήταν ο Κασιμούης στο περιστατικό αυτό, στο οποίο οπωσδήποτε ατύχησε. Διότι πιο μπροστά, ένα χρόνο, το 26, τα γεγονότα θα έγιναν το 1827. Το 26, σε τρία συγκεκριμένα επεισόδια, είχε εξάρτηση Μοήτρου. Ο πρόθυμος λέει, ο πρόθυμος τον κρατήσει μέσα. Βελιγιώργης. Τι πάνε οι πρόθυμος? Ο δραστήριος, ο καλόπιστος, ο πειθαρχικός, αυτός είναι πρόθυμος. Και γιατί έτρεξε αυτός σε μια τάφη που πρέπει να περάσουν την γυναικόπαιδα, να πετάξει στρώματα μες στην τάφο, με στρατιώτες του, για να ανεβούν τα γυναικόπαιδα και να περάσουν στην Αγία Όχθη. Εκεί το λέει πρόθυμο, το θυμάται. Πιο μπροστά, όταν κλείσω 25 Μαρτίου, έγινε η γνωστή επική μάχη, από εκεί και πέρα επιχείρησαν ορισμένοι πληγωμένοι και μη να καταφύγουν εκεί προκειμένου να ιαθούν ή να διαφύγουν. Τους σταμάτησε ο Βελιγιώργης. Σε αρχή το σχολιάζει ο Κασιμούης, τελικά αποφαίνεται ότι αυτός έκανε. Διότι αν το ανεχόταν το γεγονός αυτό, θα υπήρχε το τρομερή διάγηση. Πανικός τώρα και τρέχει ο σώζον εαυτόν στο δίτο. Θέλω να πω, ενώ έχει τρία περιστατικά υπόψη του, εν τούτης έδωσε μια αυτό να απολογεί και να αδικεί τον άνθρωπό μας. Και θα μου θέψει να ευχαρίστησω και να συγχαρώ κυρία Στάινε, κυρία Σόκου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνει να παρίσταται. Πάντα άξιος. Τελικά, το 1855, επιστατεύει. Ήταν πιο σε μεγάλη ηλικία και τα δεδομένα της εποχής. Και ύστερα από 5 χρόνια, το 60 πέθανε. Αυτές οι ηλικίες γραμμές ήταν η διαδρομή του ιερού μας. Υπάρχουν στοιχεία μέσα στο βιβλίο αξιόλογα αντιγνώμη μου, τα οποία έχω επιλέξει, μπορούσαν να έχουν κάνει και ορισμένες παραλήψεις. Ας με συγχωρήσετε. Εγώ και πάλι θερμά ευχαριστώ τους δύο συλλόγους που με τίμησαν να αναθέτω το βιβλίο αυτό τη συγγραφή και ευχαρίστω έχω παραιτηθεί των συγγραφικών δικαιωμάτων, όπως και με όλους τους συλλόγους που έχω κατά καιρού συνεργαστεί. Έχω ευχαρίσει πλήρη τα συγγραφικά μου δικαιώματα προς τιμή και προς χαρά και προς αξιοποίηση των χρημάτων αυτών των συλλόγους που επιτελούν φοβερό έργο και μας κρατάνε όρθιους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα προσκαλέσω το Δήμαρχο Κατερνίου, κύριε Παύλο Μοσχολιό, να κλείσει τη σημερινή μας εκδήλωση. Καλησπέρα σας. Εγώ θέλω να συγχαρώ τον στρατηγό τον Νίκο τον Βολόντα, ο οποίος μέσα από τη συγγραφική του δράση, όχι μόνο με το σημερινό βιβλίο, το οποίο σήμερα είδαμε, εγώ δεν το έχω διαβάσει, θα φροντίσω να το διαβάσω, έχει δώσει σημαντικά ντοκουμέντα για τα ιστορικά γεγονότα της περιοχής μας. Και ξέρετε ότι η ιστορία δεν γράφεται από έναν μεγάλο ιστορικό. Γράφεται από πολλούς, οι οποίοι καταθέτουν τις δικές τους γνώσεις, τα δικά τους αποτελέσματα ιστορικών ερευνών και βεβαίως μετά οι μεγάλοι ιστορικοί τα παίρνουν όλα αυτά και εμφανίζονται ως
συγγραφής μεγάλων ιστορικών κειμένων. Έτσι λοιπόν ο Νίκος ο Κολόμβας είναι ένας από αυτούς τους ιστορικούς που ασχολήθηκε με τον τόπο του και κατέγραψε σημαντικά γεγονότα τα οποία μαζί με την ευκαιρία να τα γνωρίσουμε κι εμείς και μάλιστα εγώ προσωπικά έμαθα πολλά στοιχεία για την οικογένειά μου από τα βιβλία του κ. Κολόμβα. Θέλω επίσης να συγχαρώ δυο συλλόγους, το Σύλλογο των Γραμματευτών της Αθήνας αλλά και των Άκρων, που δεν σταματούν να παρουσιάζουν σημαντικά θέματα που υπάρχουν στην περιοχή μας και αξίζουν να αναδειχθούν, όπως το βιβλίο του Σταθμού Κολόμβο, αλλά και άλλα συγγραφικά ντοκουμέντα τα οποία έχουν παρουσιάσει στο παρελθόν. Νομίζω ότι αξίζει ένα μεγάλο ευχαριστώ και συγχαρητήρια στους συλλόγους που ασχολούνται με αυτό, με την ιστορία της περιοχής. Νομίζω λοιπόν ότι μιας και το θέμα σήμερα ήταν το βιβλίο του Στρατηγού Κολόμβα που αναφέρει στον Μήτρο Βελιγιώργη, πρέπει να πούμε ένα βασικό στοιχείο. Ότι πολιτική και στρατιωτική της αξιοσύνης αλλά και της ετοιμότητας του Μήτρου Βελιγιώργη είναι αυτό το οποίο ενδεχομένως λείπει σήμερα και είναι και αυτό που επίσης σηματοδοτεί την πορεία και των σημερινών πολιτικών αλλά και στρατιωτικών της χώρας μας. Να είστε καλά, συγχαρητήρια για τη σημαντική εκδήλωση και εύχομαι που πάντα τέτοια ανατολή πρόεδρος του Συλλόγου. Να είστε καλά. Στην είσοδο του σχολείου της αίθουσας προσφέρεται υλικό από τους συλλόγους και από πάρα πολλούς εκδότες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας, χάνει ο κόσμος. Χάνει τη χέρια. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά επίσης. Όχι τις ιδέες. Εγώ δεν προδίδω τον κόσμο. Αυτούς που με στηρίζουν. Έτσι. Εγώ δεν μπορώ να τους στηρίξω. Τη στιγμή που μου είπαν ότι θα με στηρίξουν, είπαν ότι θα με στηρίξουν. Λοιπόν, αν με στηρίξουν, κοίταξε, εγώ δεν λέω ότι λάθος.